Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ τον Δημήτρη Βατέλη και όλους τους ομιλητές. Νομίζω μπορούμε να περάσουμε στην επόμενη φάση της εκδήλωσης, δηλαδή στη συζήτηση που θα γίνει εδώ πέρα. Το λόγο έχει ο Σεραφείμ Ρίζος. Μιλήσω ως μέλος της Ανταρσίας και ως μέλος του Σοσιαλιστικού Εργατικού Κόμματος. Ας με επιτραπεί λίγο στην αρχή, γιατί ο Νίκος προκαλεί. Καλό θα ήταν, με την καλή έννοια, καλό θα ήταν εφόσον ανέφερε για τον Τζάβες, νομίζω ότι η αριστερά θα έπρεπε να επισκέπτεται τον Τζάβες ζωντανό, όπως και τον Μοράλες, και να μην κάνει την επιλογή να επισκεφτεί την Κίρχνερ και τον Λούλα στο ταξίδι στη Λατινική Αμερική. Αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, πέρα από την άρρωστη. Η Βενεζουέλα είναι άλλο, η Βραζιλία είναι άλλο και οι σύμμαχοι στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Παρ' όλα αυτά, θέλω να αναφερθώ σε 5 σημεία σύντροφοι σε σχέση με τη συζήτηση την οποία έχει ανοίξει. Το πρώτο σημείο θέλω να θυμίσω τους κλασικούς του μαρξισμού του 20ου αιώνα. Αυτούς που αντιμετώπισαν τον Μπερνστάιν και τον Γκάουτσκι που ανέφερε ο Δημήτρης ο Παντέλης. Ένα από τα βασικά σημεία της πολιτικής του σύμβολης ήταν το να χτυπήσουν το διαχωρισμό που έβαζε η σοσιαλδημοκρατία ανάμεσα στους οικονομικούς και τους πολιτικούς αγώνες που δίνει η εργατική τάξη. Έβαζαν ότι δεν υπάρχουν συνικά τείχη που χωρίζουν τον πολιτικό αγώνα και τον οικονομικό αγώνα. Και αυτό δεν ήταν ένα ιδεολογικό κατασκεύασμα, ήταν η ανάγνωση της δυναμικής μέσα των αγώνων που υπήρχαν εκείνη την περίοδο. Και όχι μόνο εκείνη την περίοδο, της δυναμικής της ταξικής πάλης και πώς αυτή εξελίσσεται. Η Ρώσικη Επανάσταση δεν διαχώρισε ποτέ το πρόγραμμα ψωμί, γη, ειρήνη από το ποιος θα το υλοποιήσει. Ότι αυτός που θα το υλοποιήσει ήταν η ίδια η εργατική τάξη με τα δικά της όργανα του αγώνα, τα οποία αργότερα μετατράπηκαν στην πορεία του αγώνα σε όργανα εξουσίας της ίδιας της εργατικής τάξης. Αυτό είναι βασικό σημείο το οποίο χρειάζεται πρέπει να είναι μια κόκκινη κλωστή η οποία συνδέει τους αγώνες και τη στρατηγική της αριστεράς και στο σήμερα. Είναι πολιτικός ο αγώνας των καθηγητών ενάντια στην αξιολόγηση. Είναι πολιτικός ο αγώνας των φοιτητών ενάντια στο σχέδιο Αθηνά. Είναι πολιτικός ο αγώνας των εργαζόμενων στο μετρό ενάντια στη διάλυση των συλλογικών συμβάσεων και στην αύξηση των εισιτηρίων. Η απάντηση που πρέπει να δώσει η αντικαπιταλιστική αριστερά πρέπει να είναι ένα μεγάλο ναι. Πολιτικός αγώνας γιατί η σταθερότητα της κυβέρνησης ή όχι, η σταθερότητα της υλοποίησης, της επέκτασης των μνημονίων ή όχι, εξαρτάται από την έκβαση αυτών των αγώνων. Πολιτικός αγώνας γιατί το τι θα βρει μια διάδοχη αριστερή κατάσταση θα έχει να κάνει με το αν θα μπορέσει να επιβιώσει. Τι τράπεζες θα βρει, τι σχολές, ανοιχτές ή ρημαγμένες για να διαχειριστεί η αριστερά. Τι συλλογικές συμβάσεις, τι εργατική τάξη, τι ανεργία. Το τι θα κάνει η αριστερά για να υπερασπίσει αυτούς τους αγώνες, για να υπερασπίσει αυτά τα μέτωπα, είναι κομβικής σημασίας για την πολιτική θέση της αριστεράς. Σε αυτό το πράγμα δεν χωράει μια λογική υποδεκάμετρο. Δεν μπορεί να αντιμετωπίζουμε τους αγώνες από τη δική μας την πλευρά ως τώρα είναι πολύ, τώρα είναι λίγο, τώρα υπάρχει κάμψη, τώρα υπάρχει λιγότερη κάμψη, τώρα υπάρχει δεξιά, αριστερά και δεν ξέρω τι. Όποιοι το επιχείρησαν στο παρελθόν, στο πρόσφατο παρελθόν, αμέσως μετά τις μεγάλες εξάρσεις των απεργιών ή των κινητοποιήσεων ή των πλατιών, διαψεύστηκαν. Ήταν η ίδια εργατική τάξη η οποία τους διέψευσε. Μετά τις πλατείες πολλοί μιλήσαν για κάμψη. Αλλά ήρθε ένα μεγάλο κύμα απεργιών που έδειξε την κυβέρνηση του Παπανδρέου. Αργότερα που έδειξε την κυβέρνηση του Παπαδήμου. Δεν μπορούμε να πηγαίνουμε με μια λογική υποδεκάμετρο σε αυτούς τους αγώνες. Το να θεωρήσουμε ότι έχουν όρια αυτοί οι αγώνες, το να θεωρήσουμε ότι είναι περιορισμένης ισχύως, το να το βλέπουμε αφιψηλού δηλαδή από τη δικιά μας την πλευρά αυτούς τους αγώνες, διαπράττουμε ένα σημαντικό σφάλμα. Του να κόβουμε τις γέφυρες και να μην πρωταγωνιστούμε σε αυτούς τους αγώνες και άρα να μην δίνουμε δίωδο στον κόσμο αυτό που αγωνίζεται να έρθει στην αριστερά. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο ζήτημα αφορά το ζήτημα του προγράμματος. Η Ανταρσία έχει εδώ και 2,5 χρόνια προτείνει ένα ολόκληρο πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα το οποίο το θεωρώ κατάκτηση της αριστεράς. Ένα πρόγραμμα το οποίο έχει τη δυνατότητα να συνδέει αυτούς τους αγώνες με μια συνολικότερη προοπτική. Και ταυτόχρονα να ορίζει μεταβατικά
βήματα για να γίνουν αυτά. Ένα πρόγραμμα που μιλάει για εργατικό έλεγχο στα μέσα παραγωγής. Ένα πρόγραμμα που μιλάει για αποδέσμευση από τους μηχανισμούς του ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα πρόγραμμα το οποίο μιλάει για διαγραφή του χρέους. Όχι παζαράκια, μισό χρέος τώρα, μισό μετά, διαπραγματεύσεις. Διαγραφή του χρέους, σαν μια λύση σύγκρουσης με όλους αυτούς οι οποίοι απεργάζονται την καταστροφή της εργατικής τάξης, την καταστροφή του λαού. Νομίζω ότι αυτό το πρόγραμμα, κατάκτηση για την πλευρά της Ανταρσία, από την πλευρά της Ανταρσία, είναι ότι δεν το προτείνει απλά αφηρημένα σαν ένα πρόγραμμα διαχείρισης, αλλά ένα πρόγραμμα το οποίο το προτείνει να υιοθετηθεί από τους ίδιους εργατικούς χώρους. Από τον ίδιο τον κόσμο ο οποίος αγωνίζεται ενάντια στα μνημόνια, ενάντια στην καπιταλιστική βαρβαρότητα. Κάνει και ένα άλλο. Δείχνει το ποιος είναι αυτός που θα το υλοποιήσει. Το σύνθημα του εργατικού ελέγχου δεν είναι μια ιδεολογική αναφορά. Καθορίζει, όπως κάνανε και τα κινήματα στο παρελθόν, ότι αυτός ο οποίος θα το υλοποιήσει είναι η ίδια η εργατική τάξη, η οποία θα ανατρέψει την κυβέρνηση, θα ανατρέψει τα μνημόνια, θα ανατρέψει το ίδιο το σύστημα. Αυτό θεωρώ μεγάλη κατάκτηση για την αριστερά, γιατί δεν αληθορίζει, γιατί δεν την επιτρέπει να αληθορίζει ούτε σε λογικές αριστερού κυβερνητισμού, που οδηγεί σε όλες τις κολοτούμπες που κάνει η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή, ούτε σε μια κατεύθυνση αναφορετισμού, που να τα αναθέτει όλα αυτά τα πράγματα στο μέλλον, όπως κάνει η ηγεσία του ΚΚΕ αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι αυτό αποτελεί βασική κατάκτηση του προγράμματος της Ανταρσία. Και ας με συμπαθάνε κάποιοι εισηγητές οι οποίοι αναφέρθηκαν σε αυτό, που ανήκουν στην Ανταρσία, αλλά θεωρώ ότι το πρόγραμμα της Ανταρσία έχει λειτουργήσει και έχει πιέσει ολόκληρη την αριστερά και στο εσωτερικό και διεθνώς. Έχει πιέσει το ΚΚΕ, το οποίο στην αρχή έλεγε άλλα, να μιλάει για διαγραφή του χρέους. Έχει πιέσει και πιέσει την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ. Το ΣΥΡΙΖΑ είναι πηγή έμπνευσης για χιλιάδες αγωνιστές οι οποίοι έδωσαν την ψήφο τους στο ΣΥΡΙΖΑ, χωρίς να δίνουν εμπιστοσύνη στα δεξιά νήματα της ηγεσίας του. Υπάρχει μια συζήτηση για το βάθρο του προγράμματος. Αυτού του προγράμματος. Νομίζω ότι χρειάζεται να σταθεί κανείς για να δούμε τι εννοεί. Αν κανείς εννοεί με την έννοια βάθεμα ότι χρειάζεται η σύνδεσή του με όλα τα κομμάτια του κινήματος και να υιοθετηθούν και να εμπλουτιστεί αυτό το πρόγραμμα, να βολιαστεί με όλες τις αντιστάσεις, τότε ναι. Αν εννοούμε, χρησιμοποιώντας τη λέξη βάθεμα, ότι χρειάζεται να πάρουμε πτυχές αυτού του προγράμματος, προκειμένου να χωρέσουν να υπάρξει μια μεγαλύτερη συμμαχία με δυνάμεις οι οποίες δεν συμφωνούν απόλυτα με αυτό το πρόγραμμα, τότε με συγχωρείτε, αυτό αποτελεί ένα δεξιό. Και κατά τη γνώμη μας, προσφέρει τις χειρότερες υπηρεσίες στην ίδια την αριστερά. Και στην Ελλάδα και διεθνώς. Δεν μπορούμε να αντικαταστήσουμε τις λογικές εργατικού ελέγχου με λογικές, αφηρημένες λογικές περί λαϊκής κυριαρχίας. Τελευταίο σημείο, νομίζω ότι η υιοθέτηση ενός αριστερότερου κυβερνητισμού, από αυτόν τον οποίο προτείνει η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, από την πλευρά της αντικαπιταλιστικής αριστεράς, από την πλευρά συνολικότερα των δυνάμεων της αριστεράς που κινούνται στα αριστερά του ΣΥΡΙΖΑ, στην πραγματικότητα θα αφοπλίσει το εργατικό κίνημα και δεν θα το δυναμώσει προκειμένου να ξεπεράσει και τα όρια τα οποία θέτει η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ. Η Ανταρσία είναι ένα μέτωπο το οποίο δεν έχει κλειστές πόρτες. Είναι ανοιχτό. Όμως ταυτόχρονα έχει και κεκτημένα σύντροφα. Έχει τη συνδιάσκεψη της Αθηναΐδας, έχει την πρώτη της πανελλαδική συνδιάσκεψη, έχει τη συνδιάσκεψη την οποία πρόκειται να οργανώσει την επόμενη άνοιξη. Δεν είναι αυτάρκεια αυτό. Ταυτόχρονα όταν λέμε ότι έχουμε 5 θέσεις, όποιος συμφωνεί με αυτές τις θέσεις, παλεύουμε μαζί. Όποιος δεν συμφωνεί πλήρως με αυτές τις θέσεις, πάλι παλεύουμε μαζί με μέτωπα. Μέτωπα συγκεκριμένων αγώνων κόντρα στο φασισμό, κόντρα στην καπιταλιστική βαρβαρότητα, κόντρα. Όμως δεν μπορούμε να προκαταβάλουμε τη μετοπική πολιτική της Ανταρσία, πολύ περισσότερο
όταν πρόκειται να πάμε σε μια συνδιάσκεψη. Νομίζω ότι έχουμε συμβάλει, όλοι έχουμε να συμβάλλουμε στους αγώνες που έχουμε μπροστά μας. Χρειάζεται να πάμε να επιμείνουμε στον δρόμο που έχουμε χαράξει, να πάρουμε τις κατακτήσεις μας ως αντικαπιταλιστική αριστερά και να τις διευρύνουμε και πραγματικά, ναι, μπορούμε να νικήσουμε. Μπορεί το 1% να επηρεάσει το 40% και αυτό να οδηγήσει στο να κερδίσουμε ολόκληρη την κοινωνία. Ευχαριστώ. Ποια είναι η μεταπολιτική πολιτική της Ανταρσίας, εγώ δεν κατάλαβα. Δεν ακούστηκε. Και παρότι ο σύντροφος μίλησε αναλυτικά, εγώ δεν κατάλαβα ποια είναι η μεταπολιτική πολιτική της Ανταρσίας. Υπάρχει συναλλαγματική 3 χρόνων που το επιβεβαιώνει. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, ποια είναι η μεταπολιτική πολιτική απέναντι στα κοινωνικά στρώματα, τα καταβιαζόμενα, και απέναντι στις πολιτικές δυνάμεις του Ταλικράτη. Εντάξει, νομίζω ότι μπαίνουν σίγουρα ερωτήματα στην κουβέντα. Μπορούν και οι ομιλητές στο τέλος με το κλείσιμο να τοποθετηθούν. Το λόγο δίνω στον Ανδρέα Τελειοδάκη. Σύντροφοι και φίλοι, γίνεται μεγάλη κουβέντα και σήμερα, αλλά νομίζω και όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, σχετικά με το διέξοδος από την κρίση, για το λαό, για τους αστούς, διεθνώς, σε ελληνικό επίπεδο κτλ. Μιλώντας, το αναφέρθηκε από πολλούς ομιλητές για εναλλακτική αφήγηση. Πρέπει να δούμε και αυτό που οι ίδιοι οι αστεί και οι άνω τάξη ορίζουν σαν εναλλακτική αφήγηση, τόσο για το λαό, όσο και για τον εαυτό τους. Τι λένε? Υπόσχονται ανάπτυξη, υπόσχονται με ένα μαγικό τρόπο ρευστό στην αγορά, υπόσχονται μια εύκολη πορεία προς την ανεκεφαλαιοποίηση των τραπεζών, όπως μας λέγανε το τελευταίο διάστημα, ότι όλα αυτά με ένα μαγικό τρόπο θα κλείσουν αυτό το φαύλο κύκλο του χρέους, θα βρουν ένα νέο τρόπο συσσόρευσης κεφαλαίων, θα βρουν έναν τρόπο να συνδεθεί η παραγωγή με την κυκλοφορία ξανά. Στην πραγματικότητα τι γίνεται? Στην πραγματικότητα αυτό που βλέπουμε είναι σκληρό, καπιταλιστικό, ταξικό θα έλεγα αίσθητο, το οποίο όλες τις συσταμένες εξηγούν σε ένα πράγμα, το οποίο λέγεται λιτότητα, έτσι, αυτό πραγματικά προορίζεται για το λαό, και από εκεί και πέρα στρατηγική αμηχανία. Και νομίζω ότι είναι αυτό ενδιαφέρον κομμάτι στην κουβέντα, για να δούμε τι δυνατότητες αρθρώνονται εκεί πέρα μπροστά. Ναι, παρόλο που φαίνεται ότι είναι μια συγκυρία δύσκολη, σκληρής επίθεσης απέναντι στον εργαζόμενο κόσμο, τα λαϊκά στρώματα κτλ., η συγκυρία ανοίγει δυνατότητες. Φτάνει να βρούμε κι εμείς τη δικιά μας εναλλακτική αφήγηση. Αυτή η εναλλακτική αφήγηση προϋποθέτει πρώτα απ' όλα να μπορέσουμε κι εμείς οι ίδιοι να ξεπεράσουμε αγκυλώσεις του παρελθόντος, να ξεπεράσουμε έτσι και μια ητοπάθεια που θα έλεγα και είναι και λογικό να καταλαμβάνει πολλούς από εμάς και μπορεί άλλος να οδηγεί στην ενσωμάτωση, να λέει κάθε μέρα και ένα βήμα πιο κοντά στην κουβέντα που ορίζει ο ίδιος ο αντίπαλος, ή να λέει από την άλλη μεριά περιχαράκωση. Και κάθε μέρα ένα πιο κοντά στο δικό μου το μικρό το μαγαζί, που ας είναι καλά το μαγαζί και σε έναν υπόλοιπο ιστορικό κύκλο μπορεί και να κερδίσουμε. Θέλει τελικά αναμέτρηση, νομίζω, φίλες και φίλοι, με τον δικό μας τον κακό. Αυτό θέλει να διαβούμε ένα δύσκολο δρόμο, αλλά θα έλεγα αυτό τελικά που μπορεί να υπόσχεται ένα κοινωνικό μετασχηματισμό, μπορεί να υπόσχεται ελπίδα για τον λαό, και αυτός ο δρόμος έχει μέσα ρήξεις, έχει ανασυνθέσεις, έτσι, έχει πολλές μετοπικές πρωτοβουλίες να πάρουμε το επόμενο διάστημα. Και προφανώς έτσι έχει διαδικασίες πρώτα απ' όλα στους χώρους εργασίας, στις γειτονιές μας, στα πανεπιστήμια. Δεύτερο ζήτημα. Αν το αίτημα τελικά της αντιπαράθεσης με το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μερικό, είναι μονομερές, φτάνει, δεν φτάνει, αν θέλετε στρογγυλεύουν έτσι μια τοποθέτηση μπορεί να έχει μια αντίληψη κτλ. Προφανώς, έτσι και από εκεί ξεκινάω, η αντίθεση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ δεν είναι ένα αίτημα το οποίο αρθρώνεται έτσι μεμονωμένα και μένει σε αυτό. Στην τελική ανάλυση, αν δυνάμεις, οι οποίες μπορεί να εκπροσωπούνται σήμερα και σε αυτή την αίθουσα, το αρθρώνουμε με αυτόν τον τρόπο, είναι πραγματικά χρέος μας στο επόμενο διάστημα, πώς αυτό το αίτημα από μία απλή αντίθεση και από ένα απλό αντί να γίνει τάλαιρα στον κόσμο, να έχει μια θετική προοπτική, να περιγράψουμε εξειδικεύοντας πώς μπορούμε να ζήσουμε χωρίς ευρώ, πώς μπορούμε να ζήσουμε έξω από την Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς μπορούμε να ζήσουμε όμως και με ρήξη
σε ρήξη με το διεθνές υπεριαλιστικό συμφέρον, γιατί αυτό βρίσκεται από πίσω και είναι βαθιά υπεριαλιστικό αίτημα. Το αίτημα της ρήξης με το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ιδιαίτερα για την Ελλάδα, αλλά και παγκόσμια, αλλά ιδιαίτερα για την Ελλάδα, δεν υπάρχει κομμάτι των αστικών επιτελείων, δεν υπάρχει είτε από τις πιο ληστρικές δυνάμεις που λέμε και στο κείμενό μας, είτε τις λιγότερο ληστρικές δυνάμεις του κεφαλαίου, τμήμα το οποίο να μπορεί να φανταστεί τον εαυτό του εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ευρώ. Αυτό από μόνο του νομίζω ορίζει τα δικά μας τα καθήκοντα σχέση με το συγκεκριμένο. Έτσι, και νομίζω ότι ιδιαίτερα για την ελληνική περίπτωση δείχνει και το δρόμο, αν θέλετε, που ο αδύναμος κρίκος που λένε της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να κινηθεί προκειμένου, ας πούμε, τα εργαζόμενα στρώματα να αναπνεύσουν. Τρίτο στοιχείο. Έχουμε δει σε αυτά τα 3 χρόνια, έτσι που έχουμε μπει στον κύκλο των μνημονίων, της σκληρής επίθεσης στο έθνος των εργαζομένων, το οποίο αυτό θέλουμε να υπερασπιστούμε. Όλες οι πολιτικές δυνάμεις, αναφέρθηκε και προηγουμένως από τους ομιλητές, τελικά το αν θα συγκλίνουν σε μια ιστορική πορεία ή αν θα αποκλίνουν, έχει να κάνει ακριβώς με την τοποθέτηση γύρω από το συγκεκριμένο. Και εγώ μένω στην Ανταρσία είμαι. Με το μέτωπο αλληλεγγύης και ανατροπής, πριν 3 χρόνια είχαμε βρεθεί σε σύσκεψη και διαφωνώντας το συγκεκριμένο, πραγματικά δεν μπορούσαμε να βρούμε έναν τρόπο συνεννόησης, όχι σε ένα επίπεδο υψηλής πολιτικής, να λέμε πώς θα πάνε τα πράγματα στη χώρα, να βρούμε πράγματα που μπορούμε να κάνουμε στο άμεσο, στο τώρα. Έτσι, νομίζω η οριοθέτηση αυτή όμως μας φέρνει ένα βήμα πιο κοντά προς τους συμμάχους μας. Φτιάχνει ακριβώς αυτό, αυτή τη γεωμετρία της συμμαχίας που θέλουμε για την αφορμή της σημερινή κουβέντα να εκκινήσουμε και θέλουμε να διευρύνουμε. Τελικά νομίζω ότι αυτό που υπάρχει έτσι πάνω απ' όλα είναι η πεποίθηση ότι η ευημερία του λαού, είτε το δικό μας του λαού είτε των άλλων λαών που βρίσκονται μέσα στην υπεριαλιστική ολοκλήρωση που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν μπορεί να υπάρξει. Νομίζω ότι αυτή είναι τελικά το καθήκον που βάζει η ίδια η συγκυρία, η ίδια πραγματικότητα. Η ίδια η πραγματικότητα έτσι της ανάγκης του εργαζόμενου κόσμου να σωθεί σε αυτόν τον ιστορικό κύκλο. Τελικά δεν νομίζω ότι αποτελεί ένα μερικό αίτημα, πόσο μάλλον νομίζω ότι αποτελεί και την αναγκαία τακτική οριοθέτηση, έτσι, αλλά νομίζω αποτελεί και μια προγραμματική συμπίκνωση ακριβώς με τη θέση να έρθει σε ρήξη με τη στρατηγική επιλογή του ελληνικού καπιταλισμού, να ανοίξει και έναν δρόμο και τελικά να δεις πίσω από αυτό και το σοσιαλιστικό ορίζοντα. Αναφέρθηκε από πολλούς ομιλητές. Κάνοντας αυτή εδώ την κουβέντα, μήπως ξεχάσαμε τις λαϊκές συνελεύσεις, μήπως ξεχάσαμε τη δουλειά που πρέπει να κάνουμε στους χώρους εργασίας, μήπως ξεχάσαμε τι γίνεται στις κουριές, τι έγινε τις προάλλες στην Κερατέα, τι γίνεται στο Αποπηγάδι και που θα συνεχιστεί ο αγώνας των κατοίκων. Προφανώς και όχι. Νομίζω ότι κάθε άνθρωπος που βρίσκεται στη σημερινή κουβέντα πρώτα απ' όλα αναγνωρίζει το χρέος του στον παρατεταμένο λαϊκό πόλεμο που διεξάγει τα 3 τελευταία χρόνια, στον παλαϊκό ξεσηκωμό. Όμως νομίζω ότι υπάρχει και μία παραδοχή ως προς αυτό. Ότι ακριβώς υπάρχει έλλειμμα πολιτικής εκπροσώπησης όλης αυτής της κοινωνικοπολιτικής δυναμικής που ζητάει από ένα πολιτικό φορέα, όχι με όρους ανάθεσης, όχι με όρους ψήφους εκλογές και μέχρι τότε καθόμαστε στα αυγά μας και στον καναπέ μας, αλλά με πραγματική αλληλεπίδραση ρωμαλαίου λαϊκού κινήματος και ενός πολιτικού φορέα που μπορεί να το εκπροσωπεί, διεκδίκηση ενός άλλου δρόμου. Και αυτή ακριβώς την κουβέντα ανοίγουμε σήμερα και πάνω σε αυτό καλούμε πολιτικές δυνάμεις αλλά και μεμονωμένους αγωνιστές να τοποθετηθούν. Τελικά, σε αυτή εδώ πέρα που περιγράφουμε, σε αυτή την κίνηση που έχει πανελλαδική εμβέλεια, έχει και εδώ πέρα τοπικά κάποια βήματα ήδη να επιδείξει, είμαστε μόνοι μας. Όχι, εγώ θα έλεγα ότι υπάρχουν πολιτικές δυνάμεις οι οποίες μπορούν να συγκλίνουν σε αυτή την κατεύθυνση και το επόμενο διάστημα να πάρουν με τοπικές πρωτοβουλίες. Αλλά έγινε πριν μια αναφορά για την Ανταρσία. Μέσα στην Ανταρσία είναι ανοιχτό το ζήτημα της κατεύθυνσης, της μετοπικής κατεύθυνσης στο επόμενο διάστημα. Έτσι και νομίζω ότι και η σημερινή διαδικασία λειτουργεί εξαιρετικά προωθητικά ως προς αυτό. Νομίζω όμως ότι πρέπει να δούμε και κάποια άλλα παραδείγματα. Πρέπει να δούμε το παράδειγμα του ΣΥΡΙΖΑ. Στην τελευταία συνδιάσκεψη εκφράστηκε με ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ένα κομμάτι μελών του ΣΥΡΙΖΑ που έβαζε μια ολόκληρη άλλη πολιτική κατεύθυνση. Θα είμαι σύντομος, θα τελειώσουμε αυτό. Αυτό το κομμάτι, παρόλο που δεν πήρε καθόλου προβολή από τα κυρίαρχα μέσα μας και σε ενημέρωση, το περιμέναμε αυτό. Εκφράζει μια άλλη δυναμική, εκφράζει. Εντός της συγκεκριμένης δομής του ΣΥΡΙΖΑ
μπορεί πραγματικά να αλλάξει σχετισμούς? Σύντροφοι και φίλοι, εγώ πιστεύω δεν μπορεί. Είναι όμως μια κρίσιμη οριοθέτηση που υπάρχει και σε επίπεδο πολιτικών δυνάμεων και βέβαια και σε επίπεδο κοινωνίας. Μέσα στο ΚΚΕ, παρόλο την εικόνα που έχουμε ότι μπορεί να υπάρχει ένας αναφεροντισμός, να μην αναπτύσσουν αντιθέσεις στο εσωτερικό του, υπάρχει μια έντονη κουβέντα η οποία έτσι θα φανεί και στο επερχόμενο συνέδριο, φαίνεται ήδη και στον δρόμο. Όσο το τελευταίο διάστημα τρίβονται στα κοινωνικά κινήματα, στα μεγάλα περιφερειακά ραντεβού και στα λοιπά, βλέπουν πραγματικά πιέσεις ως προς την κεντρική γραμμή της ηγεσίας του ΚΚΕ να μπορεί να πάρει θέση για την τοπική πολιτική και να πει τι θα κάνουμε στο τώρα. Τελικά, αυτή η συμπόρευση θα πρέπει από την άλλη όμως, έτσι, υπάρχουν πολλές δυνάμεις, πολλοί χώροι, μεμονωμένοι αγωνιστές, κόμματα, οργανώσεις, οι οποίοι σε ένα επίπεδο θέσεων μπορούν να συμφωνούν. Μπορεί στα κοινωνικά μέτωπα, πραγματικά το τελευταίο διάστημα, η συμπόρευση, η κοινή δράση της αριστεράς και ευρύτερα θα έλεγα κοινωνικών κινημάτων, σε έναν βαθμό να προχωράει, να πετυχαίνει ας πούμε νίκες κτλ. Χρειάζεται όμως και συγκεκριμένη πολιτική επιλογή, αν θέλετε πολιτική βούληση πίσω από αυτό, ότι μπορούμε να κινηθούμε με τοπικά, να ξεπεράσουμε τις αγκυλώσεις μας, να φτιάξουμε ένα πραγματικό αντίπαλο δέος στη μεγάλη επίθεση που δεχόμαστε. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο Πληκαλάκης ο Γιώργος. Να πω και εγώ κάποιες σκόπιες σκέψεις που γεννήθηκαν κατά τη διάρκεια της κουβέντας. Γενικότερα στην αριστερά υπήρχε και ένα φετίχ με το πώς θα ονομάζουμε τα μέτωπα. Καλώς ή κακώς υπήρχε. Θυμάμαι μια συζήτηση όταν συγκροτήσαμε ένα σχήμα, μια μετωπική πρωτοβουλία και στο ελληνικό επιμελητή και ο πατέρας μου έλεγε, ο οποίος ήταν γενιάς του Πολυτεχνείου, ότι η παλιά μαζευόμαστε έτσι διάφοροι αριστεροί, συμφωνούσαμε, λέγαμε κάποια πράγματα και στο τέλος το διαλούσαμε όταν προσπαθούσαμε να δούμε πώς θα ονομάσουμε αυτή την κίνηση. Όταν η πλάκα είναι ότι και στη συνάντηση των μηχανικών έγινε μια ωραία συζήτηση, συμφωνήσαμε, καταλήκαμε, στο τέλος πώς θα το ονομάσουμε. Εκεί άρχισε να υπάρχει ένα μπέρδεμα. Τελικά τη λύση την έδωσε ένας παλιότερος μηχανικός, είπε ένα ωραίο όνομα, μαχόμενη μηχανική, και συμφωνήσανε όλοι. Και ευτυχώς δεν μείναμε στην ιστορία σαν άλλη μια. Σαν ένα ελαμόχημα που χώρισε στο όνομα. Ούτως ή άλλως, βέβαια, το πώς θα ονομάσεις κάποια επαναστατική απόπειρα, κάποιο επαναστατικό κόμμα, μέτωπο κτλ. Δεν έχει νόημα να λάβουμε υπόψη μας και αυτό στο οποίο φαντάζομαι η πλειοψηφία εδώ πέρα πίνει νερό στο όνομά της, σαν αυτή την πολιτική δύναμη η οποία άνοιξε τον δρόμο το 1917, η οποία έφερε το καθόλου φανταστερό όνομα πλειοψηφία. Άρα λοιπόν το θέμα και όντως πραγματικά και υπόθηκε, ο κόσμος ακολουθεί, εμπνέεται, ριζοσπαστικοποιείται, νικά, όταν διαπλέγεται με το αναγκαίο πρόγραμμα. Όντως νομίζω ο Δημήτρης είπε σε μια αποστροφή του λόγου του ότι από το 2010 και μετά γίνεται μια ολόκληρη συζήτηση για το μέτωπο, ξαναήρθε ξανά στο λόγο ενός κόσμου που δεν είναι και καλά φοβερά αριστερός, το ΕΑ, για παράδειγμα. Μιλούσαν όλοι για την αναγκαιότητα μετωπικής πολιτικής. Το θέμα είναι καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε για ποιο λόγο τι έρχεται να εξυπηρετήσει ένα μέτωπο. Είναι απλά επειδή είμαστε λίγοι και επειδή να φαινόμαστε πολλοί? Όχι. Όσες φορές ούτως ή άλλως υπάρχουν παραδείγματα, γιατί σε αυτό το μέτωπο το οποίο αναφερόμαστε, φαντάζομαι ότι συμπεριλαμβάνουμε και την ενότητα της αριστεράς, αριστερών δυνάμεων. Όμως πρέπει να συνοδεύεται και από το ανάλογο περιεχόμενο, γιατί σε μεγαλύτερους είναι νοπά οι προσπάθειες του 1974 με την Ενωμένη Αριστερά, όπως επίσης και η προσπάθεια ενότητας της αριστεράς του 1989, που όλοι ξέρουμε πώς κατέληξε. Με τη συγκυβέρνηση και μετά μια ολόκληρη αφήγηση από αριστερή, συνολική, συλλογική, κομμουνιστική αφήγηση να προσπαθεί να βρει ξανά τον δρόμο της που τον είχε χάσει για μια 20ετία. Το καλό είναι ότι τώρα αυτά λοιπόν ξαναμπαίνουν στη φόρα. Το μέτωπο, κατά τη γνώμη μου,
πρώτα και κυρίαρχα, μαζί με το άθροισμα των δυνάμεων, είναι και μια τακτική. Είναι μια τακτική η οποία πρέπει να υπαγορεύεται από τη στρατηγική. Τη στρατηγική την οποία σαν αριστερός κομμουνιστής, ο οποίος θέλω να λέγουμε ότι είναι αυτός ο κομμουνισμός, και η οποία πρέπει να διαπνέει την τακτική, όχι σαν ένα μελλοντικό βασίλειο, στο επέγγυνα στη Δευτέρα Παρουσία, όπου όλα τα προβλήματά μας θα λυθούν, αλλά όπως έλεγαν οι κλασικοί του μαρξισμού, ότι ο κομμουνισμός είναι η κίνηση που καταργεί την υπάρχουσα τάξη πραγμάτων. Και μέσα σε αυτή την τακτική του μετώπου, θα πρέπει να υπάρχει και υποταγή σε αυτή τη στρατηγική. Είναι μια τακτική, σύντροφοι και φίλοι, γιατί ακριβώς προσπαθεί να ενώσει όχι απλά τα κομμάτια της αριστεράς. Δηλαδή, υπάρχει στην εκφορά του λόγου ενός κόσμου να ενωθεί το ΚΚΕ, η Ανταρσία και ο ΣΥΡΙΖΑ και οι λοιπές δυνάμεις να γίνει μια μεγάλη αριστερά. Αλλά ξεχνώντας μετά ότι πολλές ενότητες το οδηγήσαν σε τεράστιες απογοητεύσεις. Άρα λοιπόν θα πρέπει να υπάρχει εκείνο το αναγκαίο περιεχόμενο, εκείνο πάνω στο οποίο θα συγκροτηθεί το μέτωπο, το οποίο θα μπορέσει να συνενώσει, γιατί όλοι οι αριστεροί κομμουνιστές λένε εμείς δεν τα κάνουμε στην Επανάσταση, οι εργάτες θα την κάνουν. Αλλά θα πρέπει λοιπόν να βρούμε εκείνο το μοντέλο, το μέτωπο το οποίο θα μπορέσει να συνενώσει όλη την κατακαιρματισμένη εργαζόμενη πλειοψηφία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Δηλαδή δεν μπορεί να μιλάς για μέτωπο και να μην βρεις έναν τρόπο, να μην βρεις εκείνον τον τρόπο, ο οποίος θα μπορέσει να ενώσει τους εργαζόμενους του δημοσίου με τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Δεν είναι αυτός που θα συνενώσει τον Έλληνα και τον ξένο εργαζόμενο. Όλα με έναν τρόπο, εκείνο το περιεχόμενο το οποίο θα μπορέσει τελικά να ενώσει όλο αυτό το διάσπαρτο κατακαιρματισμένο εργατικό δυναμικό. Το οποίο όπως βλέπουμε, αν κάνουμε μία αφαίρεση τα 3 τελευταία χρόνια και βγάζαμε, ας πούμε. Όλοι, γιατί όλοι λένε ότι καλύτερα. Βγαίναμε λοιπόν από το προσκήνιο της ιστορίας όλη η αριστερά. Ούτε Κυριακάκης, ούτε Παντέλης, ούτε Ηρακλής, ούτε τίποτα. Αγώνες θα γινόντουσαν. Θα γινόντουσαν. Αγώνες θα γίνονται, θα ξεσπούν, θα υπάρχουν αντιδράσεις, αλλά αυτά είναι νόμος της φυσικής. Δεν είναι πολιτική. Το θέμα είναι πώς αυτοί οι αγώνες οι οποίοι θα ξεσπάνε θα μπορούν να συνενωθούν σε ένα πραγματικό αντίπαλο δέος στην κυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δηλαδή, για παράδειγμα, πώς αυτοί οι αγώνες, πώς ας πούμε αυτή η ηρωική απεργία των καλλιβουργών, η απεργία του μετρό, όλα αυτά τα πράγματα θα μπορούσαν να συνενωθούν και να μπορέσουν να αποτελέσουν ένα πραγματικό αντίπαλο δέος στην κυβέρνηση. Όχι, να επιφέρουν την ανατροπή τους. Ακριβώς. Όχι απλά μεμονωμένες, ηρωικές, απεγνωσμένες πράξεις ανθρώπων που αναζητούν μια λύση αυτή τη στιγμή στη ζωή τους. Ακριβώς λοιπόν, το θέμα είναι ότι μπορείς, ότι πρέπει μάλλον σε κάθε περίσταση να βρίσκεις το κατάλληλο εκείνο περιεχόμενο το οποίο θα μπορεί να συνενώνει τον κόσμο, αλλά ακριβώς επειδή μεγάλες συζητήσεις και πιο εύκολες συζητήσεις ξέρετε είναι μεταξύ των αριστερών. Μπορούμε να συζητάμε πολλές ώρες αν ο Λέβιν είχε δίκιο, πόσο προδότης ήταν ο Κάουτσκι κτλ. Οι πιο δύσκολες συζητήσεις όταν μιλάς στον εργαζόμενο. Ακριβώς για να απαντήσεις στο ζήτημα της δουλειάς, στο ζήτημα της επιβίωσης, ακριβώς πρέπει σε αυτό το μέτωπο να βάλεις και ένα πρόγραμμα. Πρόγραμμα αγώνα, πρόγραμμα ρήξης, πρόγραμμα ανατροπής. Το οποίο με τις αντιφάσεις, με τις δυσκολίες της, το έχει βάλει η Ανταρσία. Ακριβώς γιατί τότε, το 2009 ξεκίνησε και μιλούσε για τη διαγραφή του κρέους. Από τότε μιλούσε για να βγούμε από το κλουβί με τις τίγρεις που λέγεται Ευρώ και Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί ακριβώς δεν μπορείς να κάνεις οποιαδήποτε φιλολαϊκή πολιτική ή οποιαδήποτε μέσα εισαγωγικά ανάπτυξη ή ένα φιλολαϊκό δημόσιο έργο, να το πω έτσι, εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με τις νόρμες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σαφώς με την εθνικοποίηση των τραπεζών, γιατί ακριβώς δεν υπάρχει πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Φανταστείτε μια αγροτική τράπεζα η οποία είναι στα χέρια ενός ιδιώτη με τα χρέη να την καταπνίγουν. Συγγνώμη, λάθος, είναι ήδη σε χέρια ιδιώτη. Αυτά μαζί με μια ριζική ανασυγκρότηση του εργατικού κινήματος.
Γιατί όπως είπε ο Γιάννης πριν, δεν μπορείς να περιμένεις από τον Παναγόπουλο και δεν μπορείς να διαμορφώσεις ένα κοινωνικό πολιτικό μέτωπο ρήξης και ανατροπής με τη ηγεσία και την ΑΔΕΔΗ, όταν το 80% των εργαζομένων είναι ασυνδικάλιστο. Μην πούμε για τους ανέργους. Να σας πάω πριν το 2010 που ήταν η ανεργία, το 80% των εργαζομένων στον ιδιωτικό τομέα ήταν ασυνδικάλιστο. 92. Τώρα έχασα 3 χρόνια. Από οικονομική διόρθωση. Άρα λοιπόν, αυτά θα πρέπει να είναι στοιχεία και χαρακτηριστικά ενός μετώπου το οποίο φιλοδοξεί να αποτελέσει αντίπαλο δέος σε αυτή την κατάσταση που βιώνουμε σήμερα. Βλέποντας το σαν τακτική συγκρότηση και μορφών και περιεχομένου απέναντι στην αστική πολιτική. Και υπάρχουν, σύντροφοι και φίλοι, πλευρές και κομμάτια αυτού του μετώπου στα οποία μπορούμε να συναντηθούμε και να μπορέσουμε να κάνουμε και πραγματική δουλειά. Είτε σε κινήσεις πόλης, είτε σε εργατικά σχήματα, είτε σε συνελεύσεις γειτονιάς. Αυτά τελικά είναι τα σώματα στα οποία δοκιμάζεται η μετοπλική πολιτική του καθενός. Ακριβώς λοιπόν εκεί θα πρέπει να εστιάσουμε και στο άμεσο μέλλον. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει και ο Χρήστος Κόβης. Αγαπητοί συναγωνιστές και φίλοι, καλησπέρα. Πριν πω οτιδήποτε, θα ήθελα να πω ότι σέβομαι απόλυτα τους αγώνες και την ιστορία της αριστεράς και παγκόσμια, αλλά και στη χώρα μας. Νομίζω όλοι το αναγνωρίζουμε αυτό. Παρ' όλα αυτά, η σημερινή εκδήλωση δεν έχει περιεχόμενο το τι κάνει και το τι δεν κάνει αριστερά. Δεν μας νοιάζει τι κάνει και τι δεν κάνει το ΚΚΕ, δεν μας νοιάζει τι κάνει και τι δεν κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν μας νοιάζει τι κάνει και τι δεν κάνει η Ανταρσία, αλλά μας νοιάζει τι θα κάνουμε εμείς έτσι ώστε να ξεπεράσουμε αυτή την κατάσταση στην οποία έχουμε βρεθεί. Σε αυτό προφανώς έχει μια σημασία το τι κάνουν αυτές οι δυνάμεις, αλίμονο, εφόσον είναι πολιτικές δυνάμεις οι οποίες, πώς το λένε, είναι το μόρφωμα, το πολιτικό υποκείμενο που δίνουν στον κόσμο της εργασίας εκείνες τις βάσεις έτσι ώστε να αλλάξουν τους συσχετισμούς δυνάμεων και να δώσουν μια άλλη προοπτική για τον λαό αυτής της χώρας. Παρ' όλα αυτά, σύντροφοι και φίλοι και συναγωνιστές, για να φτάνουμε να κάνουμε αυτή τη σημερινή εκδήλωση για το αναγκαίο μέτωπο, σημαίνει ότι αυτές οι δυνάμεις, καλώς ή κακώς, κάτι δεν κάνουν καλά. Και αυτό νομίζω ότι είναι κοινή διαπίστωση. Το επιβεβαιώνουν τα εκλογικά αποτελέσματα, το επιβεβαιώνουν η πολιτική και η καθημερινότητα από τις εκλογές μέχρι και σήμερα. Επομένως, και θα πρέπει κάποια στιγμή η αριστερά, τα μέλη της αριστεράς, να σέβονται τις εκδηλώσεις τις οποίες παρευρίσκονται και να προσαρμόζουν, ας πούμε, τις τοποθετήσεις τους πάνω σε αυτές. Και όχι να έρχονται να αναμασάνε την παλιά τους λογική που, ας πούμε, είχαν μάθει να συζητάνε μεταξύ τους και να την αναπαράγουν. Αυτή η προοπτική δεν προσφέρει σε κανέναν τίποτα. Επομένως, θα πρέπει σήμερα να συζητήσουμε γιατί εμείς που βρισκόμαστε εδώ πέρα, βρισκόμαστε και είμαστε ακόμα απομονωμένοι. Γιατί δεν έχουμε συνεννοηθεί και συνεννοηθεί μεταξύ μας, έτσι ώστε να δημιουργηθεί μια προοπτική πραγματικής αλλαγής στην Ελλάδα σήμερα. Και ξέρετε κάτι, αναζητάμε πολύ αυτή την προοπτική. Τη συζητάνε, ας πούμε, σχεδόν σε όλη την Ευρώπη. Απλώς να ξέρουμε το εξής, ότι η Ελλάδα, σύντροφοι και φίλοι, είναι κομβικής σημασίας χώρα για την έκβαση της ιστορίας της ανθρωπότητας στο επόμενο διάστημα. Εάν δεν το κάνουμε εμείς, δεν θα το κάνει κανένας. Δεν θα το κάνουν ούτε οι Ιταλοί, δεν θα το κάνουν ούτε οι Ισπανοί, δεν θα το κάνουν ούτε οι Πορτογάλοι, ούτε οι Γερμανοί, ούτε οι Αμερικάνοι. Όχι γιατί είμαστε υπερεπαναστάτες, αν και, ας πούμε, η παράδοση του λαού μας μια χαρά επαναστατική παράδοση είναι. Τον 20ο αιώνα είχαμε 2 επαναστάσεις και 2 αντεπαναστάσεις,
Απλώς τυχαίνει να βρισκόμαστε ο ασθενής κρίκος σε μια μεγάλη παγκόσμια δομική καπιταλιστική κρίση. Μια κρίση η οποία δεν έχει προηγούμενο. Μια κρίση που δεν μπορεί να συγκριθεί καν με την κρίση του 29-33. Είναι πολύ μεγαλύτερη, πολύ πιο δομική και αγκαλιάζει το σύνολο της ανθρωπότητας. Βλέπουμε πώς κλιμακώνεται η σύγκρουση αυτή, αν έχουμε ιστορικό παράδειγμα την κρίση του 29-33, η οποία ξεπεράστηκε και είναι ομολογία όλων, όχι μόνο των αριστερών, αλλά και των ίδιων των αστών των οικονομολόγων, ότι η κρίση αυτή ξεπεράστηκε μετά το σφαγείο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Βλέπουμε σήμερα τις ειρήνες αυτού του πολέμου να έχουν ξεσπάσει πολύ πιο πριν. Όχι σήμερα. Είναι μια διαδικασία η οποία έχει ξεκινήσει ήδη με το πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας, με το πόλεμο στο Ιράκ, με το πόλεμο στο Αφγανιστάν, με το πόλεμο στη Λιβύη, με το πόλεμο που έρχεται τώρα στη Συρία και με την κλιμάκωση αυτή του πολέμου που θέλει να πάει στην καρδιά των νέων πόλεων, στην Κίνα και στη Ρωσία. Επομένως, εμείς είμαστε ένας μεταβατικός κόμβος σε αυτή την παγκόσμια υπερελιστική αλυσίδα. Και ερχόμαστε σήμερα, ναι, καλώς ή κακώς, σαν δυνάμεις της αριστεράς, γιατί η αριστερά είναι οι δυνάμεις της προόδου. Αυτός είναι ο ορισμός της αριστεράς. Ο ορισμός της αριστεράς είναι η προόδος. Και απ' την άλλη έχουμε τη συντήρηση στην υπάρχουσα τάξη πραγμάτων. Το να λέει κάποιος σήμερα ότι είναι αριστερά, ότι είναι αντικαπιταλιστής, αυτό, σύντροφοι και φίλοι, δεν φτάνει. Δεν φτάνει. Και το βλέπει ο λαός καθημερινά. Καλούμαστε λοιπόν σήμερα να ακολουθήσουμε σαν άνθρωποι, ας πούμε, οι οποίοι αφουγκράζονται τα προβλήματα της κοινωνίας, σαν άνθρωποι οι οποίοι αφουγκράζονται έναν ολόκληρο λαό, αφουγκράζονται μία νεολαία η οποία δεν έχει στον ίδιο μοίρα, να επιλέξουν, να χαράξουν με τα λόγου γνώσεως εκείνη την πολιτική η οποία βήμα το βήμα, κλιμακωτά, θα συνδέει την τακτική μας το σήμερα με την έφοδο στον ουρανό αύριο. Αλλά δεν μπορούμε να λέμε ότι για να έρθεις εσύ, φίλε μου, μαζί μου, πρέπει να συμφωνήσεις στην έφοδο στον ουρανό την οποία θέλω εγώ. Έλα μαζί μου σήμερα να παλέψουμε για τα κοινά, αυτά που μας ενώνουν και αύριο βλέπουμε. Δεν μπορούμε να παίξουμε αλλιώς, δεν είναι ζήτημα επιλογής, είναι ζήτημα αντικειμενικής πραγματικότητας. Όποιος δεν το καταλαβαίνει δεν είναι καν αριστερός. Πολύ απλά. Γιατί συντηρεί μια υπάρχουσα τάξη πραγμάτων. Παίζει την πατερίτσα του συστήματος. Εκ των πραγμάτων. Και αυτό αντιλαμβάνεται ο κόσμος. Αυτό αντιλαμβάνονται. Όταν είχαμε, ας πούμε, πλατείες με μια πολιτική, ας πούμε, διαδικασία, η οποία τα τελευταία χρόνια ήταν... Τελειώνω. Η οποία ήταν πρωτόγνωρη και οδήγησε στη Χρυσή Αυγή. Γιατί έγινε αυτό, ευτύχη? Γιατί η αριστερά, ναι μεν συμμετείχε στις πλατείες αυτές, αλλά συμμετείχε με τέτοιο τρόπο όπου δεν ένωνε τον κόσμο, αλλά προσπαθούσε η κάθε αριστερά να πει στον κόσμο έλα μαζί μου. Δεν ήταν ενωτική δύναμη να ενώσει όλο αυτόν τον κόσμο σε ένα κοινό πλαίσιο οικονομικό, πολιτικό, να διεκδικήσουν κοινά ζητήματα, αλλά προσπαθούσε να βάλει την λογική της, την ιδεολογική, ας πούμε, καθαρότητα και οδήγησε εκεί που οδήγησε. Παρόλα αυτά δεν μπορούμε να πούμε ότι οι πλατείες οδήγησαν στη Χρυσή Αυγή. Αλλήμονο να το πούμε αυτό. Και θα ήθελα να πω και κάποιο άλλο, για να τελειώνω, επειδή μισό. Στο σύντροφο τον Νίκο τον Τσινευράκη, ο οποίος μίλησε σαν Νίκος και όχι σαν Τσινευράκης. Λοιπόν, θα πρέπει πάντως να λέμε κάποια πράγματα έξω από τα δόντια. Το να λέμε ότι να παλέψουμε όλοι μαζί με κοινά αιτήματα δεν σημαίνει ότι θα χαρίσουμε αυτά τα αιτήματα. Δεν μπορούμε να ξεγελάμε στον κόσμο και να λέμε ότι το ευρώ είναι ένα νόμισμα του λαού. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Όταν εξαιτίας του ευρώ μας δεσμεύουν στη χρηματοπιστωτική φυλακή για 20, 30, 40 χρόνια. Όταν μέσω του ευρώ μας επιβάλλουν αυτά που μας επιβάλλουν. Επομένως τι θα πούμε? Να παλέψουμε μαζί με τι?
Θα πρέπει να το πούμε ξεκάθαρα. Θα πρέπει να το πούμε το σύνθημα αυτό ξεκάθαρα στο λαό. Και εδώ πέρα υφίσταται μια άλλη ανάγκη, την οποία την είπαν και οι συναγωνιστές, ότι πρέπει από εδώ και στο εξής, και να τελειώσω, πρέπει από εδώ και στο εξής, ο καθένας από το μετερίζει του, από όποιο επάγγελμα, από όποια ειδικότητα, από όποιο χόμπι, να κάτσει σύντροφοι και συναγωνιστές πολύ σοβαρά και να δούνε τα ζητήματα αυτά, τα τεχνικά, γιατί και τα τεχνικά πάσχουμε στα τεχνικά. Το γεγονός ότι η Ανταρσία βάζει εδώ και 2 χρόνια το ζήτημα, ας πούμε, της εξόδου του ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά παρόλα αυτά δεν έχουν υιοθετηθεί από τον κόσμο, σημαίνει ότι δεν τα έχει βάλει με τον σωστό τρόπο. Δεν τα έχει βάλει με τα σωστά επιχειρήματα, τεχνοοικονομικές μελέτες και, έτσι ώστε να πείσει τον κόσμο ότι είναι μοναδική προοπτική. Και τελευταία κουβέντα για να κλείσω. Τελευταία κουβέντα, ζητώ συγγνώμη. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος, ο οποίος έχει, ας πούμε, ψήφισε Νέα Δημοκρατία, δεν ψήφισε Νέα Δημοκρατία γιατί τάσεται με την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Υπάρχουν και αυτοί οι νέοι. Υπάρχουν. Δυστυχώς υπάρχουν. Τους ξέρουμε πολύ καλά ποιοι είναι, τους γνωρίζουμε από την ιστορία, τους γνωρίζουμε και τώρα και θα τους βρούμε και μπροστά μας. Δεν ψηφίσανε εναλλακτικό σχέδιο γιατί δεν τους έπεισε κανένας. Καλούμαστε λοιπόν να πείσουμε όλον αυτόν τον λαό. Όχι να πιστούμε μεταξύ μας. Νομίζω είμαστε πεισμένοι. Χρειαζόμαστε να απευθυνθούμε στην κοινωνία. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Θα προσπαθήσω σε 4 λεπτά να πω κομβικά ορισμένα πράγματα που έχω στο μυαλό μου. Καταρχήν να πω ότι η νίκη ή η ήττα για το εργατικό κίνημα είναι ένα ποιοτικό μέγεθος. Δεν αθροίζεται, δεν προκύπτει σαν άθροισμα, ας πούμε, των επιμέρους μαχών που μπορεί να δώσει το εργατικό συνδικαλιστικό κίνημα σε κόμβους της καπιταλιστικής αναδιάρθρωσης. Χρειάζεται να συγκροτείται σε ένα κοινωνικοπολιτικό ρεύμα, ρήξης και ανατροπής, να διεκδικεί την εξουσία. Χαρακτηριστικό το ιστορικό παράδειγμα δεν υπάρχει από την, θα λέγαμε, θριαμβευτική προέλευση του Ναπολέοντα στη Ζαρική Ρωσία, που έφτασε μέχρι να καταλάβει και την πρωτεύουσα, τη Μόσχα, το 1813, και να δει με οδυνηρή έκπληξη τους φυλακισμένους να μεταπαιδεύουν από τις φυλακές, η πόλη να περιπολείται, τρόφιμα να μην υπάρχουν, να δημιουργείται ένα χάος και ουσιαστικά να αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση για τη μοίτα του και την επιστροφή 30.000 μόνο από αυτή τη μεγάλη δύναμη στη Γαλλία που ουσιαστικά καθόρισε και την Ναπολεόντια εποχή. Τι επομένως μας δείχνει η ιστορία? Ότι ακριβώς οι επιμέρους νίκες δεν μπορούν να αθροιστούν σε μια ποιοτική νίκη, σε ένα ποιοτικό αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα μετράει. Δεν αμετράει, ας πούμε, τι θα γίνει εκεί και εδώ, που έχει τη σημασία του. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι, τα λέω κομβικά γιατί από πολλούς καλύφθηκαν, είναι δεν μπορούμε να πάμε μια λογική και τα ογρά πλημμένα και τα άπλυτα σιδερωμένα που λένε. Δηλαδή, εδώ πέρα υπάρχει ένα κομβικό ζήτημα αλήθεια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βλέπεις, ας πούμε, ένα πανηγύρι να πούμε στις δυνάμεις αριστεράς. Άλλοι ήταν υπέρ, ας πούμε, ουσιαστικά της ομοσπονδιοποίησης της Ευρώπης. Το λέγανε κιόλας. Δηλαδή, λέει παράλληλα με τον Μάστρε και τη Λισαβόνα να κάνουμε και μια κοινωνική Ευρώπη. Τη ΣΥΡΙΖΑ. Ή μερικές δεξιές τάσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Άλλοι ήταν υπέρ μιας φεδεραλιστικής Ευρώπης. Λέγανε δηλαδή να έχουμε εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία, να μην τα δώσουμε όλα στις Βρυξέλλες και να ασκούμε μια οικονομική πολιτική. Άλλοι λέγανε, ας πούμε, ότι κοίταξε να δεις τώρα, δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την κρίση μόνοι μας. Δεν υπάρχουν μπλοκ όπως παλιότερα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο των αντιπεριαλιστικών χωρών, ας πούμε. Πού να πάνε τώρα έξω στο Μαδρί? Να συγκροτήσουμε έναν άξονα του Νότου, τις χώρες του Νότου δηλαδή, και να αντιπαρατεθούμε, ας πούμε, στον Βορρά, ο οποίος σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση απομυζά και κάνει μια απικία χρέους στον Νότο. Άλλοι λέγανε, ας πούμε, ότι, εν πάση περιπτώσει, εντάξει ρε παιδιά, πάλι η Ελλάδα τους 27 μόνη της, ας πούμε, να διαλυθεί αυτό το μητωπό, να διαλυθεί. Πότε δεν ξέρω, θα διαλυθεί. Υπάρχουν διαδικασίες που μπορούν να το διαλύσουν. Αν αυτό γίνει το 2128, είναι αδιάφορο. Λοιπόν, και νομίζω ότι αυτά όλα δεν ανθρίζονται σε ένα πολιτικό σχέδιο ή δεν σημαίνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα. Αν δεν πει κανείς τώρα, σήμερα, ανάμεσα σε όλα τα άλλα, ως μέρος του πολιτικού του σχεδίου, ότι εκτός από την έξοδο από το ευρώ πρέπει να γίνει η έξοδος από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν λέει τίποτα.
Γιατί ουσιαστικά τα βάσανά μας είναι απόρρια της Λισαβόνας και της Μπολόνια. Με συγχωρείτε δηλαδή. Αυτά τα μνημόνια που οπωσδήποτε επαυξάνουν μια ταξική πολιτική του κεφαλαίου για να αντιμετωπίσει την κρίση έχουν προβλεφθεί. Και νομίζω ότι κανείς τρέχει αυταπάτες, αν δεν το λέει, και είναι και μια περίοδος που πρέπει να το πει μια μετοπική, ας πούμε, δύναμη μετεπιτάσεως. Το τρίτο που θέλω να πω και θα πω και το τέταρτο, κομβικά. Πόσο χρόνος υπάρχει. Πόσος χρόνος υπάρχει. Ο Κεμάλ Ατατούρκ, ας πούμε, έφτασε να κάνει την υποχώρησή του μέχρι το Σαγκάριο, 1200 χιλιόμετρα μακριά από τις μικρασιατικές αυτές, για να εξασθενήσει το ελληνικό στρατό και να τον κάψει για να κάνει την ορμητική του αντεπίθεση, να πούμε. Έφτασε 6-7 χιλιόμετρα έξω από την Άγκυρα. Εμείς πού θα φτάσουμε άλλο. Δηλαδή, πόσο νομίζουμε ότι είναι τα όρια της αντοχής του ελληνικού λαού στην αγωνία του για επιβίωση. Πώς θα είναι. Δηλαδή, θέλω να πω δηλαδή, ότι υπάρχει και η έννοια του πολιτικού χρόνου, η οποία δεν πρέπει να υποτιμάται, όχι με την έννοια της αγωνιώδους αναζήτησης σών και καλά μιας πολιτικής απάντησης, αλλά με την έννοια ότι, όπως ακούστηκε και συμφωνώ από πολλούς ομιλητές, αν οι δυνάμεις της εργασίας, οι δυνάμεις της επαναστατικής αριστεράς δεν βρουν την επαφή τους με το εργατικό λαϊκό κίνημα, τους αγρότες, την νεολαία, τους φοιτητές, δεν μιλήσουν μια γλώσσα του λαού, να έχουν κοινωνικές αντιπροσωπεύσεις, να το κάνουν δική του υπόθεση, πάλι για να ανατραπεί αυτή η πολιτική, τότε θα δούμε μαύρες μέρες πολύ σύντομα. Δεν είναι ότι θα περιμένουμε 10 χρόνια μέχρι να συγκροτηθεί μια επαναστατική πρωτοβουλία, κάνοντας τη μεγάλη πορεία που έκανε και ο Μάο Τσετούκ. 8.000 χιλιόμετρα πήγε, σύντροφοι, το 1923. Πήγε δηλαδή 16 φορές Αθήνα Θεσσαλονίκη για να ανασυγκροτήσει, να πούμε, το κόμμα το οποίο βαλόταν. Και ήταν και σωστή πολιτική τότε αυτό, εν πάση περιπτώσει. Να πάει από τις νότιες επαρχίες στις βόρειες. Αν νομίζουμε ότι είμαστε σε μια τέτοια συγκυρία, νομίζω, κατά τη δική μου προσωπική γνώμη, και δεν τοποθετούμε πολιτικά, με την έννοια της άμεσης, ας πούμε, ότι είμαστε λάθος. Εγώ πιστεύω, και τελειώνω, ότι κίνημα, όπως είπε ο Γιάννης, μέτωπο και κόμμα πρέπει να φτιαχτούν εν πλώ και άμεσα. Το λόγο έχει ο Νίκος Αντιβάνης. Θα ήθελα να θέσω και εγώ μερικά ζητήματα αναφορικά με την πρωτοβουλία συγκρότησης μετώπου και πώς το μέτωπο ως συλλογικό υποκείμενο του καθένας μας ξεχωριστά απευθύνεται στον κόσμο και στο λαό και ιδιαίτερα στην νεολαία. Θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει πάρα πολύ σοβαρά. Ανέφεραν αρκετοί σύντροφοι ότι στη συγκυρία αυτή καλούμαστε να επαναπροσδιορίσουμε τους τρόπους απεύθυνσής μας με τον κόσμο γύρω μας. Αυτό γίνεται ιδιαίτερα στη συγκυρία αυτή επιτακτική ανάγκη. Αυτό γίνεται με μυαλό και με καρδιά. Απλώς και μόνο το να καταθέτουμε την καλή μας πρόθεση. Ότι ναι, πρέπει να υπάρξει ζήμωση με τον κόσμο, πρέπει να πούμε να βολιαστούμε με τον κόσμο, να δημιουργήσουμε μορφώματα τα οποία να τον απεμπλέξουν από μια ιδιότητα, από μια κατάθεση που μπορεί να έχει, από μια απομάκρυνση από τον αγώνα και τον αναλάβει τις τύχες στα χέρια του. Ναι, αυτό το λέμε όλοι. Δεν νομίζω να υπάρχει κανείς που να διαφωνεί από αυτού. Έτσι. Το θέμα είναι καταρχάς τι θα το πούμε, σε ποια κατεύθυνση ο λόγος μας, το περιεχόμενο του λόγου μας θα του δείχνει ότι πρέπει να κινηθούμε και με τι τρόπο θα απευθυνόμαστε στον κόσμο αυτό. Καλώς ή κακώς, ανέφεραν πριν οι σύντροφοι ότι αριστερός, αριστερά, έχει ταυτιστεί στον κόσμο, υπάρχει μια σύγχυση. Αριστερός θεωρείται και η Δημάρη, τώρα θεωρείται και ο ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι. Αριστερός θεωρείται και αριστερά είναι και το ΚΚΕ, αριστερά είναι και τα Ρεσία. Έτσι. Το ότι βλέπει ότι στη συγκυρία αυτή βιοποριστικά δεν μπορεί να ανταπεξέλθει και να επιβιώσει, το ότι βλέπει να εκπίπτει όλη του η ζωή, του ίδιου και των παιδιών του, και να εκπίπτουν και τα ευρύτερα όνειρά του, γιατί
Βασική ανάγκη δεν είναι μόνο να έχεις μια τροφή, στέγαση, περίθαλψη κ.ο.κ. Έτσι. Είναι και η ομορφιά. Είναι και τα άλλα πράγματα. Είναι και τα όνειρα που έχει ένας άνθρωπος και η δημιουργική ορμή για συνέβρεση, για πραγματική όμορφη συνέβρεση με τον συνάνθρωπό του, για να μετασχηματίσει τον κόσμο σε μια μορφότερη, θετικότερη κατεύθυνση για τον ίδιο, για την οικογένειά του και για όλη την ανθρωπότητα. Συλλογική φίλη. Οι ανάγκες αυτές, οι ευρύτερες ανάγκες, η προοπτική αυτή για την οποία θα του μιλήσουμε, καταρχάς μια προοπτική δεν είναι πάντα άπαξ και διαπαντός, σταθερή, στατική, έτσι. Την είχαμε την προοπτική, την έχουμε και μετά, την έχουμε και μετά και αυτό είναι και τελείως υπόθεση. Θα σταματήσει η ανθρωπότητα να αναπτύσσεται. Θα σταματήσει ο άνθρωπος να επαναπροσδιορίζει, να πλουταίνει και να αναπτύσσει την προοπτική του. Αλλιώς δεν είμαστε άνθρωποι, αλλιώς είμαστε ελάχιστοι, ας πούμε. Έτσι. Εξαρτημένα από το κοινωνικό περιβάλλον το οποίο εμείς ήδη έχουμε δημιουργήσει, το οποίο δεν μπορούμε να το μετασχηματίσουμε. Όντας στατική ως προς την προοπτική μας. Ακόμη και αν έχουμε μια θετική προοπτική, πρέπει να την κάνουμε προοπτικότερη, πιο θετική. Έτσι. Μην επαναπαυόμαστε. Επουδενή δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε, ακόμη και όταν πλουταίνουμε με νέα στοιχεία την προοπτική μας. Ο κόσμος λοιπόν εκλαμβάνει την αριστερά, έτσι, τους κομμουνιστές ή εν πάση περιπτώσει γενικότερα, τον ευρύτερα αριστερό, τον εκλαμβάνει ως ένα στοιχείο, ως ένα υποκείμενο ατομικό και συλλογικό, το οποίο δεν μπορεί να τον βοηθήσει. Το μέτωπο προσέρχεται για να δημιουργήσει εκείνο το σκαλοπάτι για την κλιμακούμενη ριζοσπαστικοποίηση του κόσμου αυτού. Μέτωπο δεν είναι ο καθένας ξεχωριστά μόνος του, ως λογικό υποκείμενο. Μέτωπο είναι, συγκροτείται για το λαό, από το λαό, για να βοηθήσει τον ίδιο το λαό και εμείς, ως αριστεροί και κομμουνιστές, ως ηγεμονεύουσα ηθική και αγωνιστική δύναμη, θα το κερδίσουμε και θα εμπνεύσουμε εμπιστοσύνη για να ριζοσπαστικοποιηθεί περαιτέρω και να ασπαστεί, αν έχουμε δίκιο, όπως τα νομίζουμε μέχρι τώρα στη μεσοπρόθεσμη προοπτική μας, να είναι μαζί μας το ίδιο μετερίζει. Η δουλειά είναι τιτάνια. Η θεωρία και η πράξη και η τέχνη δεν πρέπει να είναι ξένα. Έτσι. Από το πιο απλό εργάτη μέχρι τον πανεπιστημιακό, μέχρι τον απόφοιτο πανεπιστημίου, όλοι πρέπει να τους μάθουμε ότι με το να μιλάμε για προοπτική, χρειάζεται να αναστοχαστούμε. Και αναστοχασμός δεν σημαίνει ότι πάω αράζω σπίτι μου, στο καναπέ μου, στο καφενείο, τα λέω ωραία και καλά και τελείως υπόθεση και πιάνω μετά με έναν φίλο γείτονο κουβέντα και του λέω το πώς σκέφτεται τα πράγματα. Η επιστήμη είναι εκείνη η πρωτοπόρος διανοητική δύναμη του ανθρώπου, η οποία με τον βέλτιστο δυνατό τρόπο μπορεί να καταπιαστεί με τις ζωτικές ανάγκες της ανθρωπότητας και του κόσμου και να χαράξει νέους δρόμους. Η τέχνη, από την άλλη, είναι εκείνη η δύναμη η οποία θα το κάνει συναίσθημα αυτό. Η οποία θα το μπολιάσει στην καρδιά του ανθρώπου. Αν εκπέσουμε ως αριστεροί και κομμουνιστές από αυτές τις δυνάμεις, εκπίπτουμε, ρίχνουμε στο έδαφος, διαγράφουμε την όποια προοπτική. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, απλά θέλω να θίξω ότι πρέπει να ξεφύγουμε από τα ζητήματα αυτοαναφορικότητας, ότι πρέπει να καλλιεργήσουμε την αμοιβαία συντροφικότητα, τον αλληλοσεβασμό, την αλληλεγγύη. Είναι βασικές προϋποθέσεις αυτές, οι οποίες δεν είναι ανεπτυγμένες,
ότι πρέπει να κρατιστούμε, ναι, όλοι μας, όπως μπορούμε, με θεωρία και τέχνη και με αγώνα, με όλα. Στο άρμα μάχη, στο άρμα του αγώνα, και να μην φοβήσουν αυτά, ο καθένας πιάνει το μετρηρίζει από όπου μπορεί. Από όπου μπορεί. Έτσι. Ναι, πρέπει να τελειώσω, ήθελα να πω και κάτι το θυμόμαστε τα δεν το μέτωπο αγώνα προϋποθέτει αφουγκρασμό του κόσμου. Δεν καθόμαστε να συζητήσουμε εδώ πέρα επειδή εμείς το σκεφτήκαμε. Υπάρχει μια ανάγκη. Πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε αυτό που υπάρχει μια ανάγκη και επειδή υπάρχει αυτή η ανάγκη και ο κόσμος βρίσκεται σε πραγματικό διέξοδο, πρέπει με το βέλτιστο τρόπο εμείς οι ίδιοι μεταξύ μας, ως αγωνιστές, συναγωνιστές και με τον κόσμο, να βρούμε εκείνους τους τρόπους του μυαλού και της καρδιάς για να απευθυνθούμε με τοπικά, με το βέλτιστο με τον τρόπο. Ευχαριστώ. Θα δίνω το λόγο στον Κωνσταντινάτο, που είναι και ο τελευταίος κομμάτι της συζήτησης, και μετά ακολουθεί το κλείσιμο με τους ομιλητές. Ωραία. Ήθελα να μιλήσω για 3 λεπτάκια. Πιθανότατα μετά την πρώτη τελευταία τοποθέτηση να πω 2 λόγια παραπάνω που θέλω και ζητώ συγγνώμη με αυτό εξ αρχής. Καταρχάς, δεν είχα κανένα σκοπό να κάνω οποιαδήποτε τοποθέτηση μετά από αυτές τις πραγματικά πάρα πολύ καλές εισηγήσεις, τις οποίες νομίζω ότι έγιναν. Παρ' όλα αυτά, μετά από κάποιες τοποθετήσεις που πραγματικά θεωρώ ότι έγιναν, χωρίς πραγματικά να έχουν, κατά τη γνώμη μου, να έχουν καν ακούσει τις εισηγήσεις, τι έχουν να προτείνουν, τι θέλουν και πώς θέλουν να συμπληρωθεί το μέτωπο το οποίο βάζουμε σε αυτή τη συγκεκριμένη συνάντηση, πώς θέλουμε να το οικοδομήσουμε και πάλι λέγοντας ποιοι θέλουμε να συμμετέχουν εκεί και όλα αυτά. Και νομίζω ότι πραγματικά με τέτοιες λογικές μπορούμε να πάμε σίγουρα μπροστά. Τις θεωρώ πραγματικά αυτιστικού χαρακτήρα. Καταρχάς, νούμερο 1. Θεωρώ ότι υπάρχει μια τεράστια παρεξήγηση στο τι εστί εν τέλει μέτωπο. Και θα πω ένα πολύ καλό παράδειγμα που θεωρώ, το λέω από το πρώτο μου έτος σαν εμπειρία από το Πολυτεχνείο και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας. Μερικοί μπορεί να την έχετε ακούσει. Όταν πήγα λοιπόν το πρώτο έτος στο Πολυτεχνείο Κρήτης και ψαχνόμουν εκεί με την αριστερά, πήγα σε μια συνάντηση του Κουκουέ. Πώς το λένε, τη ΣΚΝΕ, μέσα στο πανεπιστήμιο. Και με το που πάω εκεί πέρα, μου λένε εντάξει, δεν λεγόμαστε λέει ΚΝΕ πλέον εδώ πέρα, λεγόμαστε μέτωπο αγώνα σπουδαστών. Α, ωραία, λέω, δηλαδή εντάξει, μέτωπο σημαίνει εντάξει, συμμετέχουμε όλοι, λέμε τη γνώμη μας, μπορούμε να διαμορφώσουμε και πάλι λέγοντας. Και λένε, ναι, εντάξει, δεν είναι ακριβώς έτσι. Εμείς έχουμε εδώ μια λίστα με κάποια πράγματα, τα οποία τα θεωρούμε λίγο απαραίτητα και δεν μπορούμε να πάμε πίσω από αυτά. Αλλά μην ανησυχείς για την παρέμβαση καθημερινή, ξέρω εγώ, για όλη τη δουλειά που πρέπει να γίνει στο πρακτικό, για το αν θα κάνουμε παράσταση διαμαρτυρία στη λέσχη ή όχι, ναι, σε αυτό θα μπούμε. Αυτό, σύντροφοι, για μένα δεν είναι μέτωπο. Και το είχα δεδομένο από την πρώτη στιγμή που πάτησα εκεί μέσα. Και αυτό το πράγμα νομίζω ακριβώς ότι έρχεται να απαντήσει το συγκεκριμένο μέτωπο το οποίο θέλουμε να φτιάξουμε από εδώ μέσα, συγκεκριμένη πρωτοβουλία. Αυτό ακριβώς. Στην παρούσα συγκυρία, σύντροφοι, νομίζω ότι το να λέει ο καθένας ότι θα φτιάξει μέτωπο με τον εαυτό του, νομίζω ότι δεν έχει καμία λογική. Είτε με το ΣΥΡΙΖΑ, που αυτοπροκαλεί τον εαυτό του, ως ενωτικό μέτωπο, είτε με το μέτωπο, που βάζει το ΚΚΕ γύρω από τον εαυτό του, είτε η Ανταρσία με την αυτοαναφορική στάση που έχει μέχρι τώρα, και το λέω αυτό ως μέλος της Ανταρσία, με αυτή τη λογική δεν πάμε μπροστά, σύντροφοι. Μπροστά θα πάμε μόνο αν βάλουμε αυτά τα οποία συμφωνούμε όλοι, 5 πράγματα, τα οποία νομίζω ότι γύρω από το μεταβατικό πρόγραμμα μαζεύονται. Νομίζω ότι δηλαδή μπορούμε να συμφωνήσουμε γύρω από αυτά, να τα βάλουμε πραγματικά στη μέση, να φτιάξουμε ένα μέτωπο πάνω σε αυτή τη βάση και από εκεί και πέρα να έχουμε κοινή δράση. Και ο καθένας ας έχει τη διαφορετικότητά του, τη διαφορετική του αντίληψη.
Νομίζω ότι ο σύντροφος Πατέλης, την τελευταία τοποθέτηση από τις εισηγήσεις που έκανε, απέσπασε το μεγαλύτερο χειροκρότημα, ας πούμε, σε δεσιμπέλ για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί έθεσε πραγματικά το ζήτημα του τι εστί μικρό και τι μεγάλο στην παρούσα συγκυρία. Ποιο είναι το μικρό και ποιο είναι το μεγάλο. Το μικρό στην παρούσα συγκυρία, σύντροφοι, είναι ο καθένας μέσα από τη δικιά του οργάνωση, μέσα από τη δικιά του, ας πούμε, παράταξη, μέτωπο, οργάνωση και πάλι λέγοντας, να καταφέρει να αυξήσει τις ψήφους του και πάλι λέγοντας. Αυτό είναι το μικρό. Το μεγάλο, το πολύ πιο μεγάλο, είναι η ανάγνωση της συγκυρίας, σύντροφοι. Η ανάγνωση της συγκυρίας και αυτή πραγματικά όποιος καταφέρει να διαβάσει, νομίζω ότι όλα τα άλλα θα τα βάλει στην άκρη. Είναι τόσο μεγάλη συγκυρία, τόσο σκληρή, πραγματικά, άμα κοιτάξουμε όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν από βασανιστήρια, από δολοφονίες του κράτους, που εκφράζονται, ας πούμε, μέσα από υποτιθέμενες αυτοκτονίες, ας πούμε, παιδιών που δεν ξέραν, ας πούμε, να χρησιμοποιήσουν, να βάλουν, ας πούμε, να ζεσταθούν στο σπίτι τους και πάει λέγοντας. Πολύ χειροκρότημα μπορέσει να και πολύ λάθη. Νομίζω ότι σε αυτές τις τοποθετήσεις που άκουσα πριν, τις συγκεκριμένες που ήταν στοχευμένες για μένα, είχαν αυτή την αντίληψη ακριβώς την οποία είπε ο σύντροφος πριν. Από την αριστερά για την αριστερά. Έχουμε την εντύπωση στην κυριολεξία ότι είμαστε εμείς και εμείς. Ότι αυτοί που είμαστε εδώ μέσα, πόσοι είμαστε 50 άνθρωποι, που ενδεχομένως στη συντριπτική μας πλειοψηφία έτσι να ερχόμαστε να έχουμε αριστερές καταβολές, νομίζουμε ότι αυτοί είμαστε. Ότι δεν υπάρχει άλλος, ας πούμε, στην Ελλάδα, και για τον λόγο αυτό κάνουμε και τέτοιες αντίστοιχες τοποθετήσεις. Και για τον λόγο αυτό έχουμε και στο μυαλό μας ακριβώς αυτό το μικρό. Το πώς να μεγαλώσουμε το μαγαζάκι μας. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Γιατί δεν μπορούμε να δούμε πέρα από τη μύτη μας, δεν μπορούμε να καταλάβουμε ότι η συγκυρία είναι τόσο τεράστια, ότι πραγματικά το επόμενο διάστημα μιλάμε για τον φασισμό, ο οποίος έρχεται και δεν έρχεται όπως πηγαίνουμε εμείς, με 0,% που έχει κάθε, ας πούμε, δύναμη εδώ μέσα. Έρχεται με πολύ μεγαλύτερα ποσοστά, με πολύ μεγαλύτερη, ας πούμε, ακριωματικότητα στον κόσμο συνολικά. Και αυτό σημαίνει ότι ήδη είμαστε πίσω. Έχει σε αυτή τη συγκυρία να πούμε, αντί για να δούμε τι θα κάνουμε για να πάμε μπροστά, καθόμαστε και σχολιόμαστε να πούμε πώς θα μεγαλώσει ο καθένας στη δικιά του πάρτι. Νομίζω ότι αυτό, σύντροφοι, είναι τελείως αναντίστοιχο των καταστάσεων, το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή. Με συγχωρείς, άλλα 2-3 λεπτά. Σύντροφοι, μετά τη μεταπολίτευση, ο καθένας είχε τη δυνατότητα να εκφράσει, ας πούμε, σαν αριστερή δύναμη οργάνωση και πάλι λέγοντας, τη δικιά του γνώμη, να αυξηθεί, ας πούμε, αριθμητικά και πάλι λέγοντας. Αυτό μέχρι τώρα, στην παρούσα συγκυρία, πάμε να φτιάξουμε ένα μέτωπο το οποίο να βάζει 5 πράγματα τα οποία μπορούμε να υλοποιήσουμε όλοι μαζί και πραγματικά να πάμε να εστιάσουμε κατευθείαν, άμεσα, σε αυτά που είπε πάλι ο σύντροφος πριν. Δεν με νοιάζει τώρα, μάλλον πολλά με νοιάζουν, αλλά το ζήτημα είναι το πώς καταρχάς θα έχουμε ψωμί όλοι την επόμενη, ας πούμε, ημέρα να φάμε, το πώς θα λύσουμε το ζήτημα της ανεργίας, ας πούμε, που θα βγούμε εμείς, ας πούμε, την επόμενη μέρα στην αγορά εργασίας και δεν θα έχουμε δουλειά, και αυτό είναι δεδομένο. Το πώς, ας πούμε, θα πάρει σύνταξη ο πατέρας μου, ο οποίος, ας πούμε, θα πεθάνει, ας πούμε, πριν την ώρα, δεν όπως πάει δουλειά, που δεν έχει πάρει σύνταξη, ας πούμε, και χτυπιέται όλη μέρα. Αυτά μπορούμε να λύσουμε, σύντροφοι. Τελευταίο, να μην πας στο κουκουέ, σύντροφε, ούτε για αστείο. Θα φτιάξουμε, σύντροφοι, μέτωπο θα φτιάξουμε, πραγματικά, το κουκουέ με τη λογική που έχει, δεν θα πάει μπροστά για κανένα λόγο. Με τη λογική που έχει, την αυτόκλητη. Ότι ο καθένας, ας πούμε, θα πάει να συμμετέχει μέσα στο κουκουέ. Θα φτιάξουμε μέτωπο που αναγκαστικά στο επόμενο διάστημα, και θα φανεί αυτό, αναγκαστικά, θέλοντας ή όχι, ο καθένας θα αντιληφθεί ότι έξω από αυτό δεν έχει καμία ελπίδα, θα λειτουργήσει μέσα από αυτό και μόνο μέσα από εκεί θα καταφέρουμε αποτελέσματα, σύντροφοι, θα καταφέρουμε να στήσουμε το νέο ΕΑΜ, το οποίο θα